Το βίντεο το οποίο βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης είναι η εικόνα που έχει καταγράψει η κάμερα ασφαλείας στην Εθνική Οδό στον Ευαγγελισμό λίγα δευτερόλεπτα πριν από την σύγκρουση των δύο τρένων στα Τέμπη, και είναι ένα βίντεο το οποίο έχει συνολική διάρκεια 14 περίπου λεπτά, και τα 3 από αυτά τα λεπτά είναι τα μαρτυρικά λεπτά όπου άνθρωποι που επέζησαν τη σύγκρουση δυστυχώς κάηκαν ζωντανοί από τους υδρογονάνθρακες που μετέφερε παράνομα και μυστικά το εμπορικό. Κάτι το οποίο έχει αμφισβητηθεί, έχει θεωρηθεί θεωρία συνωμοσίας, όμως αυτό είναι πέρα για πέρα αληθές, διότι αυτό ακριβώς το βίντεο που βλέπετε σε συνδυασμό με τα μηνύματα του 112, τα οποία θα τα ακούσετε, και δεν θα ακούσετε τη φωνή της κοπέλας που ακούγεται να καταγράφεται για λόγους σεβασμού απέναντι στους ανθρώπους που τόσο άδικα δολοφονήθηκαν. Έχω κάνει mute τις φωνές. Είναι η απόδειξη ότι οι άνθρωποι οι οποίοι επέζησαν, 30 τον αριθμό, κάηκαν ζωντανοί. Η τοποθεσία έκτακτης ανάγκης βρίσκεται στο γεωγραφικό πλάτος 39,748 και γεωγραφικό 6, με εκτιμόμενη ακτίνα αναζήτησης 9.297 μέτρων. Αυτό το μήνυμα θα επαναληφθεί σε 5 δευτερόλεπτα. Κάτοχος αυτού του η τοποθεσία έκτακτης ανάγκης βρίσκεται στο γεωγραφικό πλάτος 39,748 και γεωγραφικό μήκος 22,4786, με εκτιμόμενη ακτίνα αναζήτησης 9.000. Με ακούτε, κυρία? Πού βρίσκεστε, πού βρίσκεστε? Πού βρίσκεστε, με ακούτε? Ο κάτοχος αυτού του iPhone έχει εμπλακεί σε σοβαρό τροχαίο και δεν αποκρίνεται. Η έκτακτης ανάγκης βρίσκεται στο γεωγραφικό πλάτος 39,7489 και γεωγραφικό μήκος 22,4786, με 297 μέτρα. Κυρία, με ακούτε? Αυτό το μήνυμα θα επαναληφθεί σε 5 δευτερόλεπτα. Με ακούτε? Ο κάτοχος αυτού του iPhone έχει εμπλακεί σε σοβαρό τροχαίο και δεν αποκρίνεται στο τηλέφωνο. Ναι, μου έχει βγάλει εδώ πέρα. Έκτακτης ανάγκης βρίσκεται στο γεωγραφικό πλάτος 39,7489 και γεωγραφικό μήκος 22,4786. Κυρία, με ακούτε? Η ακτίνα αναζήτησης 9.297 μέτρων. Σε 5 δευτερόλεπτα. Πείτε μου παρακαλώ, πόσα άτομα είστε? Ο κάτοχος αυτού του iPhone έχει εμπλακεί σε σοβαρό τροχαίο και δεν αποκρίνεται στο τηλέφωνο. Τοποθεσία έκτακτη στο γεωγραφικό 39,7 και γεωγραφικό μήκος 22,4786. Ήδη. Ναι, για ένα τροχαίο απλά μιλάνε ήδη, οπότε κλείσου συνάδελφοι, κλείσου. Θα επαναληφθεί σε 5 δευτερόλεπτα. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται η κλήση του 112, η αυτοματοποιημένη κλήση του 112, από δύο τηλέφωνα τα οποία iPhone έχουν ενσωματωμένη αυτή τη δυνατότητα να αναγνωρίζουν την αλλαγή της κατάστασης από τα G προφανώς τα οποία αναπτύχθηκαν. Γίνεται μια αυτοματοποιημένη κλήση απευθείας στο κέντρο του 112, ανοίγει το μικρόφωνο του τηλεφώνου και μπορεί να μεταδώσει όλα όσα γίνονται στο χώρο. Αυτό το οποίο ακούσαμε, ξαναλέω, έκλεισα τον ήχο από τις ομιλίες που ακούγονται από την κοπέλα η οποία ακούγεται να μιλάει για σεβασμό προς τους ανθρώπους οι οποίοι τόσο άδικα δολοφονήθηκαν, όπως είπα και νωρίτερα. Η κάμερα τώρα συνεχίζει να καταγράφει
και υπάρχει και χειριστής σε αυτή την κάμερα. Και εδώ πέρα έρχεται να δέσει όλη η ιστορία. Καταρχάς, το γεγονός ότι μετά την βασική, την κεντρική έκρηξη που έγινε και το μανιτάρι το οποίο δημιουργήθηκε και αυτή η fireball η οποία δημιουργήθηκε και έχουν επιζήσει αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ακούγονται στο ηχητικό, εν τέλει κάηκαν ζωντανοί, εξηγείται από τον τρόπο με τον οποίο, αν το παρατηρήσετε στο βίντεο το συγκεκριμένο, δημιουργούνται νέες εστίες και νέες εκρήξεις από δοχεία τα οποία μετέφεραν αυτούς τους υδρογονάνθρακες. Σύμφωνα με τις έρευνες των ειδικών, των πραγματογνωμόνων, ήταν μερικοί αρκετοί τόνοι. Να πω ότι το συγκεκριμένο βίντεο και το πάντρεμα μεταξύ του ήχου του 112 και της εικόνας που καταγράφεται από την κάμερα του Ευαγγελισμού είναι μέσα στο πλαίσιο της τελευταίας πραγματογνωμοσύνης που έγινε από την ομάδα του κυρίου Βασίλη Κοκοτσάκη, που εκπροσωπεί κάποιες εκ των οικογενειών των τεμπών. Αρκετές μέρες είναι η αλήθεια ότι το έχω στην διάθεσή μου. Δεν έχω επιλέξει να το δημοσιοποιήσω μέχρι σήμερα, ξανά σεβόμενος όλα όσα ακούγονται. Επειδή όμως είδα και κάποιους δημοσιογράφους συναδέλφους μου που έκαναν το λάθος να παίξουν το ηχητικό αυτό ατόφιο, θεωρώ ότι ήταν λάθος, δεν θα έπρεπε να έχει γίνει, δεν θα έπρεπε να έχουν ακουστεί οι φωνές των ανθρώπων αυτών οι οποίοι δυστυχώς δεν είχαν κάποιον να τους βοηθήσει και να αποσοβήσει το μοιραίο μαρτυρικό πραγματικά τέλος. Θέλω όμως να σταθώ σε αυτά τα οποία βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης, τα οποία εξακολουθεί να καταγράφει η κάμερα της ασφάλειας, της κάμερα της κυκλοφορίας, και ο χειριστής, ο οποίος εντυπωσιάζεται από αυτά τα οποία βλέπει, σε κάποιο σημείο θα αρχίσει να ζουμάρει. Θα αρχίσει να ζουμάρει και εδώ αποδεικνύεται κάτι ακόμα. Ακριβώς λοιπόν στο σημείο που ζουμάρει πάνω στις φωτιές, φαίνεται ότι ενώ η φωτιά πάει να σβήσει, μετά είναι σαν να κυλάει. Αυτός είναι ο όρος σωστός που χρησιμοποιούν οι πυροσβέστες. Κυλάει η φωτιά. Και αυτό ακριβώς το γεγονός ότι η φωτιά κυλάει σημαίνει και αποδεικνύει ότι μόνο σε μία περίπτωση μπορεί να γίνει αυτό το φαινόμενο. Αυτή η περίπτωση είναι όταν έχουμε καύσιμο, όταν υπάρχει καύσιμη ύλη. Κανένα από τα δύο τρένα δεν είχε καύσιμα, ήταν ηλεκτρικά και τα δύο τα τρένα. Άρα λοιπόν στο zoom που κάνει ο χειριστής της κάμερας φαίνεται, αν το προσέξετε, και είναι πολύ εύκολο, δεν πρέπει να είσαι πυροσβέστης για να το προσέξεις, εύκολα λοιπόν μπορείς να δεις ότι αυτή η φωτιά περπατάει, προχωράει, κυλάει πάνω στα καύσιμα αυτά. Αυτά τα καύσιμα έχει αποδειχθεί πλέον ότι δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο όπως το έλαιος σιλικόνης, το οποίο δεν είναι καύσιμο. Έτσι. Το έλαιος σιλικόνης είναι άκαυστο και υπάρχουν φωτογραφίες οι οποίες την επόμενη μέρα του δυστυχήματος των τεμπών, όταν σηκώνονται οι μηχανές της εμπορικής, φαίνεται από κάτω από τις μηχανές αυτές να υπάρχει μια ολόκληρη λίμνη κυριολεκτικά από έλαιος σιλικόνης, το οποίο έχει παραμείνει άκαυστο. Αν και εγώτανε το έλαιος σιλικόνης, προφανώς και δεν θα υπήρχαν αυτά τα αποδεικτικά στοιχεία. Το γεγονός όμως ότι, όπως βλέπετε στο zoom που κάνει ο χειριστής της κάμερας, δείχνει την φωτιά να σβήνει και να ξανανάβει, σημαίνει ότι υπήρχαν πηγές οι οποίες βοήθησαν στην πυροδότηση της φωτιάς αυτής, η οποία δυστυχώς έκαψε ζωντανούς ανθρώπους οι οποίοι επέζησαν της πρόσκρουσης. Άνθρωποι οι οποίοι σε κάποιες περιπτώσεις μπόρεσαν και βγήκανε από τα βαγόνια, ξαναμπήκαν να βοηθήσουν κάποιους και τελικά εκεί έγινε το μοιραίο. Το ηχητικό είναι συγκλονιστικό, διότι εξηγεί το μηχανισμό του μαρτυρικού θανάτου των ανθρώπων. Το γεγονός ότι λέει η κοπέλα αυτή που ακούγεται ότι δεν μπορώ να αναπνεύσω, μου τελειώνει το οξυγόνο, είναι η απόδειξη αυτό που έλεγαν οι πραγματογνώμονες, ότι όταν δημιουργείται αυτή η πυρόσφαιρα, ουσιαστικά ρουφάει στιγμιαία το οξυγόνο για να μπορεί να δυναμώσει η φωτιά. Όσο πιο απλά μπορώ να το εξηγήσω τώρα για να μην μπλέκω σε επιστημονικούς όρους και δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Εδώ δεν χρειάζεται να έχεις επιστημονικό μάτι για να εξηγήσεις αυτό το οποίο βλέπεις. Βλέπουμε λοιπόν τη φωτιά να σβήνει, να ξαναανάβει, να ξαναθεργεύει, και αυτό γίνεται μόνο εάν υπάρχει καύσιμο στην περιοχή. Τώρα το θέμα είναι ποιο καύσιμο, διότι εδώ έχουμε μεταφορά διαλυτών.
Και ακόμα και σήμερα που μιλάμε, ο Πρωθυπουργός και οι πολιτικοί προϊστάμενοι του τόπου τούτου δεν έχουν πει κουβέντα για τη μεταφορά ξυλολίου, βενζολίου, του λολίου και πάει λέγοντας. Και το μόνο το οποίο βλέπουμε είναι πάρα πολλές συμπτώσεις να γίνονται. Διότι μέσα σε αυτή την έκθεση του κ. Βασίλη Κουκοτσάκη, την οποία σας προανέφερα, εξηγούνται με λεπτομέρειες όλα όσα κατά καιρούς έχουμε αναδείξει και έχω αναδείξει μέσα από τις εκπομπές μου, μέσα από το ραδιόφωνο των Fox FM 103,6 και μέσα από το διαδίκτυο, προσπαθώντας να δώσουμε απαντήσεις και να βρούμε όλα τα κομμάτια του puzzle. Ακόμη, ένα από τα πρώτα στοιχεία το οποίο το δικό μου ρεπορτάζ έφερε στη δημοσιότητα ήταν τα χημικά εγκάβματα των πυροσβεστών. Αυτά τα χημικά εγκάβματα των πυροσβεστών εξηγούνται μέσα στην πραγματογνωμοσύνη του Βασίλη του Κουκοτσάκη και της ομάδας του, εξαιρετική πραγματικά η έκθεση και η πραγματογνωμοσύνη, ότι δεν μπορούν να προέρχονται από υγρά μπαταρίας όπως είχαν πει κάποιοι, και ακόμα μέχρι και σήμερα εγώ περιμένω το πόρισμα της πυροσβεστικής για να μας πει πού οφείλονταν τα χημικά εγκάβματα για τα οποία υπάρχει ιατρική γνωμάτευση από νοσοκομείο των Αθηνών για τον πυροσβέστη που είχε έναν από τους πυροσβέστες, αυτός ο οποίος είχε τα περισσότερα εγκάβματα, ότι αυτά τα χημικά εγκάβματα οφείλονται σε διαλύτες και όχι σε υγρά μπαταρίας όπως είχαν ακουστεί. Γενικότερα έχουν ακουστεί πάρα πολλά και εδώ αυτά τα βίντεο, αυτό το βίντεο μαζί με το πάντρεμα του ηχητικού του 112 είναι πραγματικά ο τελευταίος χορός των αποδείξεων για το έγκλημα των τεμπών. Ο λόγος πρέπει να έρθει στα χέρια της δικαιοσύνης και η δικαιοσύνη θα πρέπει να καλέσει όλους τους εμπλεκόμενους όσο ψηλά και αν βρίσκονται αυτοί. Ο αγώνας για την αποκάλυψη της αλήθειας σίγουρα θα συνεχιστεί. Θα πω για ακόμα μια φορά ότι ήταν λάθος από συναδέλφους να παίξουν ατόφιο το ηχητικό χωρίς τουλάχιστον να προσπαθήσουν να προστατεύσουν τους ανθρώπους οι οποίοι ακούγονται μέσα στο ηχητικό. Τι να πω, δεν θα πω τίποτα άλλο. Πάρα πολλά μπορώ να πω. Περιμένω να δω τι θα κάνει η δικαιοσύνη. Αυτό το υλικό βρίσκεται πλέον στα χέρια του Μπακαΐνου. Πρέπει να μας πει πώς θα το αξιολογήσει. Θα το αξιολογήσει. Πρέπει να δώσει απαντήσεις. Πρέπει να καλέσει αυτούς οι οποίοι ακόμα και σήμερα επιμένουν ότι δεν υπήρχαν διαλύτες μέσα στο τρένο. Αλλά η φωτιά δεν είναι προϊόν του ελαίου σιλικόνης. Τότε πώς έγινε? Από τι? Από τα ακτινίδια που μας είπαν και τα κουτάκια της μπύρες που μετέφερε το εμπορικό? Πώς έγινε? Από τις λαμαρίνες? Εκρήγνυνται οι λαμαρίνες? Οι λαμαρίνες δυστυχώς έκοψαν τη ζωή πολλών ανθρώπων. Τους διαμέλυσαν. Και μαζί με αυτούς διαμέλυσαν και μια ολόκληρη χώρα. Γιατί ο κύριος Στασούλας, που σύντομα θα τον έχουμε πρόεδρο της Δημοκρατίας, έλεγε μία εβδομάδα ακριβώς μετά την τραγωδία, το έγκλημα των τεμπών, ότι θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για διαφάνεια, για να δώσουμε απαντήσεις, για να καθίσουν στους σκαμνοί οι ένοχοι και για να διορθώσουμε την κατάσταση. Η κατάσταση δεν έχει διορθωθεί, διότι ακόμα και σήμερα ο σιδηρόδρομός μας είναι επικίνδυνος, απαντήσεις δεν έχουν δοθεί, διαφάνεια δεν έχει υπάρξει, ίσα ίσα έχει υπάρξει συγκάλυψη, έχει υπάρξει ξεμπάζωμα, έχει υπάρξει μπάζωμα, έχει υπάρξει προσπάθεια να χαρακτηριστούν συνωμοσιολόγοι όλοι όσοι επέμεναν από την αρχή ότι εδώ κάτι δεν πάει καλά. Εδώ θα είμαστε. Εύχομαι το 2025 να είναι η χρονιά στην οποία θα πάρουμε τις απαντήσεις που πρέπει. Και αν δεν μας δώσουν τις απαντήσεις που πρέπει και πάνε να μας ρίξουν και πάλι στάξει στα μάτια, εδώ θα είμαστε και θα επιμείνουμε μέχρι να πάρουμε τις απαντήσεις που πρέπει να πάρουμε όλοι οι Έλληνες. Γιατί όλοι οι Έλληνες θα μπορούσαμε να είμαστε σε αυτό το τρένο. Και γι' αυτό μας ενδιαφέρει. Και δεν είναι ένα θέμα το οποίο το ξέχασαν οι Έλληνες. Και ούτε είναι ένα θέμα το οποίο κρίθηκε σε εκλογικές κάλπες, όπως είπαν κάποιοι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Ας αναλογιστούμε λοιπόν τις ευθύνες μας ο καθένας και είναι ευθύνη μας να μην ξεχάσουμε το έγκλημα των τεμπών. Αυτά.